Γεια σου, καλώς ήρθες λοιπόν στο κανάλι μου. Είσαι έτοιμος, έτοιμη για καρμικές αποκαλύψεις? Είσαι έτοιμος, έτοιμη για να μάθεις πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη σύγχυση που θα έρθει για το επόμενο χρονικό διάστημα? Και τι χρειάζεται να κάνουμε? Λοιπόν, είμαι ο Ακάς, καλώς ήρθες στο κανάλι μου, κάνε την εγγραφή σου. Ήδη αυτή τη στιγμή είμαστε στους 22.600 συνδρομητές. Πηγαίνουμε πάρα πολύ δυναμικά, ένα από τα πιο πετυχημένα, κορυφαία κανάλια αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Έχω και το site, το site μου, akastaro.gr. Μπορείς να μπεις εκεί, έχω πάρα πολλές ωραίες υπηρεσίες, πάρα πολλές όμορφες αναλύσεις, μία κάρτα με τον Ακάς, τρεις κάρτες, online μαντίο κτλ. Πες μέσα και σκάλισέ τα. Πάμε όμως τώρα εδώ πέρα στην ανάλυση μας. Θα κάνουμε ένα ζώδιο, θα σου δώσω τις επιρροές. Έχουμε λοιπόν ένα εξής φαινόμενο τώρα στις 18-19 Σεπτεμβρίου. Έχουμε μία έκλειψη αλλά και μία πανσέλινο ταυτόχρονα στο ζώδιο των Ιχθύων. Αυτό τώρα, κι αν ακόμα δεν πιστεύεις στην αστρολογία, θα ακούσεις πράγματα τα οποία είναι της καθημερινότητας. Απλά αυτό που έχω να πω, δεν θα το αναλύσω περισσότερο, τα έχω πει σε προηγούμενες αναλύσεις μου, αυτό που έχω να πω ότι η αστρολογία είναι ένα μαθηματικό μοντέλο. Και όπως χρησιμοποιούμε τα μαθηματικά στη σημερινή εποχή, μπορούμε να κάνουμε προβλεπτικότητα μέσα από αυτή τη μέθοδο. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Απλά, λοιπόν, όμως, τι έχουμε εδώ πέρα με τη σελήνη, την πανσέλινο στους Ιχθύς? Αυτό το οποίο έχουμε, αυτό το οποίο χρειάζεται για αυτή την περίοδο, με την πανσέλινο στους Ιχθύς, είναι ισορροπία, πνευματικότητα, αλλά και πρακτικότητα. Πράγματα δηλαδή σε οποιοδήποτε τομέα και κυρίως όμως το συναισθηματικό, αυτό το οποίο χρειαζόμαστε είναι να έχουμε πρακτικότητα και να μην βυθιζόμαστε στη σύγχυση, διότι το επόμενο διάστημα μπορεί να φέρει συναισθηματική σύγχυση και κυρίως επηρεάζει τους πολύ ευαίσθητους ανθρώπους, τις γυναίκες. Δεν λέω τώρα όλες οι γυναίκες, εν πάση περιπτώσει κυρίως το θηλυκό στοιχείο, διότι είναι πιο ευαίσθητο. Και όταν εννοώ ευαίσθητο, εννοώ έχει εκείνη την ικανότητα, την ενεργειακή ικανότητα να αντιλαμβάνεται πράγματα, να διαισθάνεται πράγματα. Αυτή η θέση λοιπόν τώρα με την πανσέλινο στους Ιχθύς, αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να κατανοήσουμε το ψυχικό μας επίπεδο, έτσι, και τις επιθυμίες μας. Και πολλές φορές ονειρευόμαστε, κάνουμε επιθυμίες, φτιάχνουμε φανταστικούς κόσμους, οι οποίοι όμως δεν είναι πραγματικοί. Καλό είναι να ξεφεύγουμε, αλλά χρειάζεται και μία γύρωση, να το πω έτσι. Έχουμε κάποιες όψεις, θα σας πω τις πιο κύριες όψεις, όπως είναι σελήνη σε σύνοδο με Ποσειδώνα, μία όψη που φέρνει το ονειρικό κομμάτι, χρειάζεται λίγο προσοχή, όχι στις ψευδαισθήσεις, σελήνη εξάγωνο με τον ουρανό, αυτό είναι θετική όψη, φέρνει μία αίσθηση αλλαγής, ανανέωσης, μία ελευθερία και ανεξαρτησία, καλά είναι αυτά τα κομμάτια. Επίσης έχει ένα σελήνη, είναι σε ένα τετράγωνο με τον Άρη, στην 7η μοίρα του καρκίνου, περίεργη θέση, έντονη όψη που δημιουργεί συγκρούσεις, συναισθηματικές συγκρούσεις με οικογενειακά, ας το πούμε, θέματα, στην οικογενειακή, στο οικογενειακό κομμάτι, και δεν χρειάζεται παρορμήσεις. Λοιπόν, άρα έχουμε συναισθηματικές προκλήσεις. Πάμε όμως να δούμε κάτι άλλο. 28η μοίρα των Ιχθύων, περίεργη μοίρα. Γιατί εδώ είναι που γεννιέται η πανσέλινος, έτσι στους Ιχθύς. Και εκεί που γεννιέται στην 28η μοίρα υπάρχει ένας συμβολισμός. Άκου το συμβολισμό και θα τον αναλύσω. Ένα φως που σπάει μέσα από τα σύννεφα ρίχνει μία χρυσή ακτίνα στη θάλασσα. Και θα μου πεις, βρε Ακάς, τι είναι αυτό τώρα που μου λες? Έλα να δεις πόσο έχει νόημα. Δεις, η αστρολογία, πέρα από το μαθηματικό μοντέλο που σου λέω, έχει και μια πνευματικότητα, έχει και ένα βάθος, έχει και μια φιλοσοφική άποψη για τη ζωή. Πάμε να το δούμε. Ένα σύμβολο έμπνευσης, ένα σύμβολο αποκάλυψης και καθοδήγησης. Το επαναλαμβάνω. Ένα φως που σπάει μέσα από τα σύννεφα, ρίχνει μια χρυσή ακτίνα στη θάλασσα. Φανταστικό. Τι σημαίνει φως που σπάει? Τι αντιπροσωπεύει? Την ελπίδα, τη διάβια. Μέσα από τα σύννεφα βγαίνει φως, έτσι, όπου σημαίνει ότι μπορούμε να βρούμε την καθοδήγησή μας μέσα από δύσκολες καταστάσεις. Δεν χρειάζεται να ξέρεις αστρολογία, δες το συμβολισμό, δες πως αυτά, και αν ακόμα δεν κάνουμε αστρολογία, είναι μέρος της ζωής μας. Η χρυσή ακτίνα, τι σημαίνει? Το χρυσό χρώμα γενικά ενισχύει τη σημασία, συγγνώμη, έχω και μια μικρή αλλεργία, και φέρνει την έννοια του πολύτιμου αγαθού,
που είναι η θεϊκή καθοδήγηση και η πνευματική σύνδεση. Η σύνδεσή μας με το Θεό, εντάξει, με το θεϊκό στοιχείο. Το οποίο μπορεί αυτό να μας καθοδηγήσει και συναισθηματικά. Και η θάλασσα, τι σημαίνει η θάλασσα τώρα? Είναι ο κόσμος των συναισθημάτων. Είναι το υποσυνείδητο, όπου δέχεται αυτή την ακτίνα και την καθοδήγηση και σημαίνει η κατανόηση των βαθύτερων συναισθημάτων και πού μας οδηγεί στο άγνωστο. Εξαιρετικό, πολύ καλό. Εδώ τώρα λοιπόν αυτό το οποίο έχουμε πλέον είναι ότι σαν συνολική κατεύθυνση αυτό το οποίο μας δείχνει η πανσέλινος αυτή είναι αφήνουμε το φως της έμπνευσης να μας καθοδηγήσει και να δεχτούμε τις θετικές επιρροές. Πάμε όμως τώρα να δούμε και κάτι άλλο και ξεκινάμε μετά με την ανάλυση. Είναι σημαντικές αυτές τις πληροφορίες, άκουσέ τες. Έκλειψη. Έκλειψη σελήνης στους ηχθείς. Έντονη. Έχει διάρκεια 6 μήνες η ενέργειά της, ναι. Οι αποφάσεις που θα πάρουμε τώρα και για το επόμενο διάστημα θα μας ακολουθήσουν και τους επόμενους περίπου 6 μήνες. Παίζει ρόλο, προσέξτε τι θα πω, παίζει ρόλο, διότι εδώ βλέπουμε ένα κομμάτι. Η αστρολογία δεν είναι μόνο τώρα η πανσέλινος ο συχθής. Εμείς παίρνουμε ένα κομμάτι και το αναλύουμε. Κανονικά πρέπει να πάρουμε όλο το χάρτη, να τον αναλύσουμε και να τον βάλουμε σε συνδυασμό με τον προσωπικό χάρτη του καθενός για να βγάλουμε ένα πιο εξειδικευμένο και ειδικό συμπέρασμα. Εντάξει, και ανάλυση για εσάς. Πάμε όμως τώρα στο ειδικό. Τι σημαίνει αυτή η έντονη έκλειψη σελήνης? Ψυχική κατάσταση, σκιές. Οι σκιές μας, αυτά τα οποία μας φοβίζουν, έτσι. Μία μπορεί να αισθανθούμε πάλι σύγχυση, μια αποσύνδεση, μια δυσκολία. Άρα πρέπει να κατανοήσουμε ποια είναι αυτά τα συναισθήματα που έχουμε και γιατί μας δημιουργούν αυτή τη σκιά ή αυτή την ανασφάλεια, αν θέλετε. Εντάξει. Στην ουσία τι σημαίνει έκλειψη? Σημαίνει απορρίπτω οτιδήποτε δεν μου χρειάζεται πλέον σε ψυχικό συναισθηματικό επίπεδο. Το αποκλείω, το αποκόπτω. Δύσκολο, έντονο, δεν είναι εύκολο. Είτε είναι για σχέσεις, είτε είναι για επαγγελματικά, είτε είναι για φίλους, είτε είναι για οτιδήποτε. Όμως, πάμε να δούμε και κάτι άλλο. Καρμικές συνέπειες. Η έκλειψη εδώ, στην πανσέλινος του ηχθείς, διότι οι ηχθείς είναι ο κυβερνήτης, να το πω έτσι, του 12ου οίκου. Ο 12ος οίκος είναι ο οίκος του κάρμα. Αγγίζει αυτή η έκλειψη βαθιά θέματα καρμικά από το παρελθόν μας. Οι ηχθείς συνδέονται και ο 12ος οίκος με το συλλογικό και έρχονται καρμικές αποκαλύψεις που πρέπει να εξετάσεις τους τρόπους εσύ με ποιο τρόπο συνδέεσαι με άλλους ανθρώπους. Σε γεμίζουν συναισθηματικά. Σε αποδέχονται. Σε αγαπάνε, να σου το πω έτσι. Αν δεν σε αγαπάνε, να το κάνεις. Σε εκτιμούν, σε σέβονται, διότι εντάξει, οκ, κάποιος ρε παιδί μπορεί να τον αγαπάς, αλλά μπορεί να τον σέβεσαι όμως. Μπορεί, δεν ξέρω τι άλλο. Αν και όταν σέβεσαι κάποιον, υπάρχει και μια ένδειξη αγάπης. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, για σένα λοιπόν αυτό είναι οι αποκαλύψεις οι οποίες πρέπει να έρθουν στο φως και εσύ να πάρεις αποφάσεις για το τι θα κάνεις. Εντάξει. Τώρα, το συμπέρασμά μας λοιπόν είναι το κάλεσμα για εσωτερική κάθαρση, αφύπνιση πνευματική, αποδέσμευση από πνευματικές αυταπάτες ή συναισθηματικά βαρύδια, να το πω έτσι, είναι μια εποχή όπου πρέπει να αντιμετωπίσουμε τις βαθιές αλήθειες του εαυτού μας και των γύρω μας. Αυτά. Εντάξει, η διαδικασία για τον καθένα είναι ξεχωριστή, μπορεί να είναι έντονη, μπορεί να είναι περίεργη, αλλά ό,τι και αν κάνουμε όμως, πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα του ξεκαθαρίσματος. Εσωτερική κάθαρση, φίλες και φίλοι. Και πάμε τώρα να προχωρήσουμε στην ανάλυση ανά ζώδιο. Να δούμε με ειδικές κάρτες, εντάξει, είναι ειδικές κάρτες σελήνης, πανέμορφες, όπου για το κάθε ζώδιο θα μας βγάλει ένα εσωτερικό μήνυμα. Στην κοινότητά μου επίσης θα δεις πολύ πολύ γρήγορα τι χρειάζεται να κάνεις για αυτή την σελήνη, το έχω ήδη αναρτήσει, μπορείς να μπεις εγγραφή οπωσδήποτε αν δεν έχεις κάνει, έλα στην παρέα μας διότι κάνουμε τέτοια πολύ όμορφα πράγματα μοναδικά εδώ στο κορυφαίο κανάλι στην Ελλάδα. Ή αν θέλει να το πω και διαφορετικά, σε ένα από τα κορυφαία κανάλια στην Ελλάδα. Πάμε. Για τους κρύους, αυτό το οποίο μας βγαίνει, αγαπημένοι κρύε, είναι ένα μήνυμα ότι έχεις τη δυνατότητα μπροστά σου να βρεις
την αυθονία, να βρεις τη σταθερότητα, να βρεις όλα αυτά τα οποία εσένα μπορούν να σε γεμίσουν συναισθηματικά και κυρίως επαγγελματικά, οικονομικά. Εντάξει, γιατί το ζώδιο του Ταύρου είναι ένα ζώδιο έτσι έντονο στο κομμάτι της αυθονίας, να το πω έτσι. Και όταν λέμε αυθονία, εννοούμε σε πολλά πράγματα, όχι μόνο στα οικονομικά και στην ύλη, αλλά και σε υπόλοιπα κομμάτια εσωτερικά, όπως είπαμε. Συντονίζεσαι πολύ καλά με αυτό. Για το επόμενο λοιπόν εξάμηνο, είπαμε για το επόμενο τουλάχιστον εξάμηνο, μπροστά σου έχεις τη δυνατότητα αυτή να φέρεις αυθονία στη ζωή σου. Για το ζώδιο του Ταύρου, αυτό το οποίο μας έρχεται είναι ότι, κοίταξε να δεις, βγαίνει ένα ζώδιο των διδύμων. Εδώ σημαίνει ότι η επικοινωνία είναι το κλειδί σου. Για το Ταύρο, για το επόμενο διάστημα, με τους ανθρώπους, σε οποιοδήποτε τομέα, επαγγελματικά, συναισθηματικά, ερωτικά, γκομενικά, οικογενειακά, επικοινωνία, η ειλικρίνεια, έτσι, να είσαι ειλικρινής, όχι με έντονο τρόπο, με λογικό τρόπο, διότι οι δίδυμοι έχουν εφράδια, έχουν ωραία επιχειρηματικότητα στη θετική τους διάσταση, λέμε τώρα, έτσι, γιατί και στο αρνητικό πηγαίνει κουτσομπολιό. Στο θετικό είναι η επικοινωνία σου να είναι θετική, να είναι ουσιαστική, να είναι πρακτική, όπως είπαμε, για να συνδυαστεί και με αυτή εδώ πέρα την κάρτα. Για το ζώδιο των διδύμων, για το επόμενο διάστημα και οι επιρροές αυτές της πανσελίνου του συχθείς. Εδώ, αυτό το οποίο σου λέει, έχει βγει ένας ζυγός, αν παρατηρήσεις, και σου λέει ότι, κοίταξε να δεις, σε κάθε κατάσταση, αυτό το οποίο πρέπει εσύ να ψάξεις λίγο, είναι το αποτέλεσμα να είναι ωφέλιμο και για τις δύο πλευρές. Και για τη δικιά σου πλευρά και για τον άλλο. Είναι συναισθηματικό, πρέπει να είναι ωφέλιμο και για τους δύο. Είναι οικογενειακό, ωφέλιμο και για τους δύο. Είναι μια επαγγελματική αυτή, πρέπει να είναι ωφέλιμο και για τους δύο. Πρόσεχε, για τις δύο πλευρές. Όχι μόνο πατά μόνο για τον άλλον ή μόνο για εσένα. Χρειάζεται λοιπόν μια ισορροπία. Άρα για το επόμενο διάστημα να κοιτάξεις αυτές εκείνες τις κινήσεις οι οποίες θα φέρουν αυτή την όμορφη ισορροπία όπου και οι δύο πλευρές να μένουν ικανοποιημένες. Για το ζώδιο του καρκίνου. Κοίτα, εδώ τώρα έχουμε μία ενέργεια η οποία είναι ότι έρχεται μία έντονη περίοδος με πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορούν να δημιουργήσουν, πρόσεξε να δεις, και εντάσεις και τριβές. Αλλά να θυμάσαι όμως ότι η τριβή σαν ενέργεια είναι εκείνη η οποία δημιουργεί. Η τριβή, ναι. Το σύμπαν γεννήθηκε μέσα από ένα, ας το πούμε, γεγονός το οποίο ήταν έκρηξη, ήταν κάτι καινούριο, ήταν τριβή, δηλαδή φυσικά υπήρχε και τριβή. Δημιουργήθηκε μια ένταση, να το πω έτσι. Αυτή η ένταση όμως δημιούργησε νέα πράγματα. Εσύ λοιπόν, κακή είναι, θα είσαι σε μια ένταση την οποία όμως μπορεί να την κάνεις πολύ δημιουργική. Να γεννήσεις νέα όμορφα πράγματα. Εντάξει, αλλά όμως, επειδή είναι το ζώδιο κρυός εδώ, αυτή η κάρτα αντιπροσωπεύει τον κρυό, να στηριχθείς στις δικές σου ιδέες, να στηριχθείς στα δικά σου πόδια, στις δικές σου δυνατότητες και στο δικό σου προσωπικό αποτύπωμα σε ό,τι και αν κάνεις. Στα επαγγελματικά, πρέπει να κάνεις δικά σου πράγματα. Στα συναισθηματικά, πρέπει και εσύ να πάρεις ίσως κάποιες πρωτοβουλίες. Να κάνουμε, έτσι. Ζώδιο Λέω. Ένα λεπτό. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Α, κοίταξε να δεις. Εδώ έχουμε μια πανέμορφη κάρτα, να παρατηρήσεις, η οποία έχει ένα όμορφο νόημα, η οποία σου λέει ότι έχει πίστη στα όνειρά σου και ταιριάζει πάρα πολύ με την ενέργεια της Σελήνης, διότι το ζώδιο των Ιχθύων, μάλλον η πανσέλινος των Ιχθύων που γίνεται στους Ιχθύς, που είναι συναισθηματική και διαισθητική και ονειρική, είναι ότι όλοι έχουμε κάποια όνειρα. Πρέπει να τα πιστέψεις, φυσικά βεβαίως χρειάζεται και πρακτικότητα. Δεν είναι μόνο να ονειρευόμαστε, πρέπει να βρούμε και το πρακτικό κομμάτι στη ζωή μας, στο οποίο πώς θα τα υλοποιήσουμε αυτά τα όνειρα, όποια και να είναι. Με ένα όνειρο ξεκινάμε, με ένα όραμα και προσπαθούμε να το υλοποιήσουμε. Μπορούμε να το πετύχουμε. Η διαδρομή θα είναι δύσκολη. Άρα πρέπει να βρεις και ένα πρακτικό σχέδιο. Έχεις το όραμα, έχεις πίστη στο όραμά σου ή αυτό το οποίο ονειρεύεσαι, αλλά έχεις και ένα σχέδιο που θα το υλοποιήσεις εδώ σε αυτή τη διάσταση. Και συντονίζεσαι, Λέοντα, πάρα πολύ καλά με αυτό για το επόμενο διάστημα να τα φέρεις και να τα πετύχεις. Τώρα, μην μου βάλετε κάτι υπερβολικό. Δηλαδή, μην κάνω μια μου ζητάτε, ας πούμε, επανασύνδεση με τον άντρα μου ή τη γυναίκα μου που χωρίσαμε και είμαστε στα μαχαίρια και σε διαζύγιο κτλ. Και είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα και είναι σχεδόν ακατόρθωτο. Μπορεί να τον ερεύεσαι εσύ, αλλά τελικά δεν γίνεται, γιατί ο άλλος μπορεί να μην θέλει.
ή να ονειρεύεσαι την τέλεια δουλειά να γίνεις γενικός διευθύντης, γενική διευθύντρια, αλλά να μην έχεις τα εφόδια, ας το πούμε έτσι, ή ό,τι άλλο είναι. Λέω έτσι λίγο extreme παραδείγματα. Ακολούθησε τα όνειρά σου για να τα πετύχεις. Με επαναστατικό τρόπο. Ζώδιο Παρθένος. Εδώ όμως τι έχουμε. Έχουμε ένα βόρειο δεσμό. Ένα πολύ ισχυρό καρμικό σημείο. Δεν είναι πραγματικό αυτό. Στην αστρολογία αυτό είναι ένα συμβολισμός. Δεν είναι πραγματικό σημείο, δεν υπάρχει. Είναι, να σας το πω έτσι, συμβολικά, και το έχουμε φτιάξει εμείς, να το πούμε έτσι, οι αστρολόγοι, διότι είναι σημεία τα οποία όμως έχουν πολύ μεγάλη βαρύνουσα σημασία. Τι σου λέει λοιπόν εδώ ζώδιο Παρθένε, άντρας ή γυναίκα? Και όταν λέμε εδώ ζώδιο, εννοούμε, θα σας πω. Εδώ λοιπόν τι σου λέει? Εδώ σου λέει βγες από τη ζώνη της ασφάλειας στην οποία βρίσκεσαι, και συνήθως τα ζώδια του Παρθένου ως ζώδιο γης ζητάνε ασφάλεια. Εδώ όμως σου λέει ότι πρέπει να ακολουθήσεις το σχέδιο ζωής, και το σχέδιο ζωής θα σε βγάλει από την ασφάλεια που νιώθεις εσύ στη ζωή σου και θες να φτιάξεις. Θες να νιώθεις ασφαλής. Εντάξει, δεν είναι κακό, δεν λέω, αλλά το πας πολύ υπερβολικά. Το επόμενο διάστημα λοιπόν ίσως σε βάλει σε μία διαδικασία να ψαχτείς λιγάκι στο θέμα του να βγεις προς τα έξω, να πάρεις ρίσκα, να πάρεις πράγματα, πρωτοβουλίες, να δεις ποιο είναι το σχέδιο ζωής σου, ποια είναι η αποστολή σου σε αυτή τη ζωή. Ο βόρειος και νότιος δεσμός μπορείτε να τους βρείτε σε ένα site, δεν θα σας πω, δεν θα σας προτείνω, θα το βρείτε εσείς, σε ένα site αστρολογίας, είτε ελληνικό είτε ξένο, σας βολεύει εσάς, στο οποίο θα βάλει τα στοιχεία σας, πρέπει να έχετε όλα τα στοιχεία, και θα σας βγάλει τα σημεία στον ορίζοντα, τα οποία λέγεται βόρειος και νότιος δεσμός. Θα δείτε τι έχει να σας πει εκεί και θα πάρετε πάρα πολλές πληροφορίες. Εντάξει, ισχύει για όλους, αλλά και κυρίως για σένα, ζώδιο Παρθένο. Εδώ πάμε στο ζώδιο Ζυγός. Εδώ έχει βγει το ζώδιο, μάλλον έχει βγει η επίδραση του υδροχώου, η οποία σου λέει δείξε στον κόσμο τον αληθινό σου εαυτό. Ζυγέ λοιπόν, εσύ που έχεις τη σελήνη σου, διότι εδώ η αναλύση είναι που έχουμε τη σελήνη μας. Εσύ λοιπόν που έχεις τη σελήνη σου στο ζώδιο του Ζυγού, αυτό το οποίο σου λέει είναι δείξε στον κόσμο το πραγματικό σου εαυτό. Δείξε τις αλήθειες σου, δείξε τον τρόπο σκέψης σου, και ας σε παρεξηγήσουν και ας σε απορρίψουν, θα ξέρεις όμως. Εντάξει, και εδώ έχει να κάνει επίσης, και επειδή και το ζώδιο του υδροχώου εδώ που είναι, ταιριάζει με σένα, είναι ο τρόπος σκέψης και ο τρόπος με τον οποίο εκφραζόμαστε και βγαίνουμε προς τα έξω για να μας μάθουν οι άλλοι και κυρίως να δουν τον συναισθηματικό μας κόσμο. Ο Σκορπιός. Για το ζώδιο του Σκορπιού έχει βγει πάλι και εδώ. Η ενέργεια του Σκορπιού έχει βγει. Ήρθε η στιγμή λοιπόν, Σκορπιέ, να θεραπευτείς. Ήρθε η στιγμή να απελευθερώσεις οτιδήποτε αρνητικό υπάρχει στη ζωή σου και σε χαλάει. Ήδη είναι σαν να σας ακούω και να μου λέτε «Μ' αρέσει, εγώ είμαι σε μια δουλειά η οποία όμως μου δημιουργεί πάρα πολύ άγχος ή αρνητικές συνέπειες». Okay. Δεν λέω ότι θα φύγεις από τη δουλειά, ενώ όμως τι είναι αυτό το οποίο εσύ χρειάζεται να κάνεις για τον εαυτό σου για να μπορέσεις να αντέξεις, να θεραπευτείς, ας το πω έτσι, και να διώξεις οτιδήποτε αρνητικό και οτιδήποτε σε επηρεάζει αρνητικά. Χρειάζεται να κάνεις κάποια πράγματα. Δεν ξέρω, θα είναι διαλογισμός, θα είναι γιόγκα, θα είναι περίπατη, θα μιλάς με ένα φίλο. Δεν ξέρω, εσύ θα το βρεις, εσύ θα το ψάξεις. Ανάλογα με τον κάθε Σκορπιό, γιατί μιλάμε για σελήνη εδώ, έτσι, η σελήνη, όσοι έχετε σελήνη. Άρα αγαπημένα μου, πρέπει να βγει οτιδήποτε αρνητικό. Για το ζώδιο τώρα του Τοξότη. Ο Τοξότης λοιπόν έρχεται με μία έκλειψη εδώ, συντονίζεται απόλυτα με αυτή την έκλειψη, που λέει ότι κοίταξε να δεις, έρχονται πράγματα τα οποία για σένα Τοξότη παίρνουν μία τελική μορφή, οριστικοποιούνται, βρίσκεις λύσεις. Πολλές φορές αυτές οι λύσεις ίσως είναι και λίγο επώδυνες, διότι η έκλειψη, όπως λέει, δεν είναι τυχαία τα ονόματα που έχουν επιλεχθεί στην αστρολογία, η έκλειψη σημαίνει ο εκλειπών, πράγμα που σημαίνει ότι κάποιος πρέπει να χρειαστεί να αποκοπεί ή να φύγει από τη ζωή σου για πάντα. Εντάξει, αν δεν είναι για πάντα, μπορεί να είναι για τεράστιο μεγάλο χρονικό διάστημα και απλά η επικοινωνία θα είναι η τυπική. Διότι έχεις πληγωθεί συναισθηματικά, έχεις στεναχωρηθεί και πλέον αυτό
θέλεις εσύ με κάποιο τρόπο, το παίρνεις πάνω και λες να το ολοκληρώσω. Ένας συνάδελφος με τον οποίο okay, θα είσαι στον ίδιο χώρο αλλά θα μειώσεις την επικοινωνία μαζί του διότι σε αποσυντονίζει, σε πληγώνει, είναι κάποιος συγγενής ο οποίος σε πλήγωσε βαθύτατα και χωρίς ιδιαίτερη αιτία και λόγο, είναι το συναισθηματικό σου κομμάτι με τον οποίο πλέον βλέπεις ότι δεν υπάρχει μέλλον συναισθηματικά με κάποιους ανθρώπους και βάζεις οριστικό τέλος, μπορεί να είναι και αυτό. Εντάξει, είπαμε, βλέπουμε σελήνη, βλέπουμε τη σελήνη μας που βρίσκεται η σελήνη μας. Εδώ μιλάμε τώρα για σελήνη. Αν δεν ξέρεις τώρα που έχεις τη σελήνη, δες το ζώδιο σου. Εδώ τώρα, αυτό το οποίο σου λέει είναι ότι έρχεται η στιγμή όπου θα πάρεις σημαντικές αποφάσεις και θα ολοκληρώσεις κάποιους κύκλους. Για τους εγώκερους λοιπόν. Για τους εγώκερους έχει βγει μία ενέργεια, μπλε ενέργεια εδώ, η οποία νομίζω έχει ξαναβγεί και στο προηγούμενο και στην προηγούμενη ανάλυση. Βγαίνει τρεις φορές συνεχόμενες για τους εγώκερους, η οποία λέει εδώ πίστεψε στο θαύμα. Πίστεψε στο impossible, αυτό το οποίο δεν μπορεί, που πιστεύεις ότι μπορεί να γίνει. Οι εγώκεροι ως ζώδιο πολλές φορές έχουν περιοριστικές πεπιθήσεις και αξίες και ο λόγος είναι ότι επηρεάζονται βαθύτατα από τον Κρόνο. Μιλάμε εδώ για σελήνη, αλλά και ζώδιο είτε είσαι ζώδιο, είτε οροσκόπο, είτε σελήνη, είναι ένας περιορισμός εκεί. Όπου βλέπουμε εγώκερο, επειδή κυβερνάται από τον Κρόνο, και ο Κρόνος σημαίνει ευθύνη, περιορισμός, περιορίζει δηλαδή, έχεις ένα περιορισμό. Λες, έλα ρε παιδί μου, δεν θα τα καταφέρω ή εγώ. Όχι. Πείσμα, πειθαρχία, επιμονή, μαθητεία, δυσκολίες, προκλήσεις, δυναμική ψυχή, δυνατή ψυχή, τότε έρχεται το θαύμα. Έχουμε έρθει, οι εγώκεροι έχουν έρθει στη ζωή να επιτελέσουν ένα θαύμα στη ζωή τους και αυτό είναι ότι με επιμονή, μιλάω πάντα για το θετικό κομμάτι, έτσι. Δεν υπάρχει αρνητικό, μιλάμε πάντα για θετικό εδώ. Είναι να πετύχουν θαύματα στη ζωή τους. Αυτό. Και από εκεί που δεν το πιστεύουν, να πιστέψουν στο θεϊκό σχέδιο και ότι μπορούν να τα καταφέρουν. Πάμε για το ζώδιο λοιπόν τώρα του υδροχώου, μιλάμε για σελήνη, έτσι. Εδώ τι έχουμε. Έχουμε λοιπόν εδώ ότι, κοίταξε να δεις, για τους υδροχώους, η σελήνη σου στον υδροχώο, όσοι έχετε σελήνη στον υδροχώο, είσαι πολύ κοντά κάτι να πετύχεις. Να πετύχεις ένα στόχο συναισθηματικό, ο οποίος το ήθελες και σε γεμίζει. Είναι σχέση, είναι ερωτικό κομμάτι, είναι γνωριμία, είναι επαγγελματικό, είναι νέο επάγγελμα, είναι ένα νέο άνοιγμα, είναι με τους γονείς, είναι κάτι το οποίο έρχεται, το πετυχαίνεις χάρη στις δικές σου κινήσεις ή για το επόμενο εξάμηνο έχεις τη δυνατότητα να πετύχεις πολλά πράγματα. Έτσι, να φέρεις ευτυχία και επιτυχία στη ζωή σου και να πετύχεις όποιον στόχο έχεις βάλει. Εντάξει. Εννοείται ότι παίζει ρόλο, το επαναλαμβάνω, ο αστρολογικός χάρτης του καθενός. Εδώ κάνουμε ένα γενικό πλαίσιο, βλέπουμε όμως τις γενικές ενέργειες. Πάρε ρε παιδί μου τη θετική επίδραση εδώ, την οποία βγαίνει σαν πληροφορία. Πάμε στο επόμενο, που έχει να κάνει εδώ με τους ηχθείς. Οι ηχθείς, έλα εδώ τώρα για τους ηχθείς. Τι λένε εδώ οι ηχθείς? Οι ηχθείς λοιπόν λένε εδώ, συντονίζονται με μια πολύ όμορφη ενέργεια, φέρε αγάπη σε οποιαδήποτε κατάσταση. Εδώ δηλαδή αυτό το οποίο λένε οι ηχθείς, συγγνώμη, να το πάρω λίγο από την αρχή γιατί μπερδεύτηκα. Είδα, δεν μπήκα στους ηχθείς και αμέσως συγχύστηκα, δηλαδή θόλωσε το μυαλό μου αυτή την ανάλυση που ήθελα να πω. Αυτή η κάρτα συμβολίζει τον υδροχό. Ο υδροχός συμβολίζει τη σκέψη. Έπεσε σε εσάς στους ηχθείς, όσοι έχετε σελήνη στους ηχθείς. Αυτό το οποίο λέει αυτή η κάρτα όμως, ο υδροχώος, αυτό το οποίο προστάζει, να το πω έτσι σαν ενέργεια, είναι ότι φέρε την αγάπη σε οποιαδήποτε κατάσταση. Άρα αυτό το οποίο θέλει να σου πει είναι ότι εσύ, ακόμα και ηχθείς, πρώτα απ' όλα φέρε αγάπη σε εσένα μέσα σου. Δες την όλη κατάσταση με κάποια συναισθηματική, να το πω έτσι, συμπάθεια ή με κάποια έτσι... αγάπη για μια κατάσταση, για έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να υποφέρει, να έχει μια αγωνία, να δυσκολεύεται, όποιο και να είναι, στο επαγγελματικό τομέα, ένας συνάδελφος. Συναισθηματικά έχεις τσακωθεί και δες όμως και τον άλλον λίγο και λες ρε παιδί μου, okay. Δεν σημαίνει ότι δεν θα βάλεις το όριό σου. Θα το ξεκαθαρίσω. Σημαίνει θα βάλεις το όριό σου, σημαίνει θα δεις τι συμβαίνει, αλλά θα το δεις με κατανόηση, με αγάπη. Θα το δεις με μια έτσι συναισθηματική ολότητα απέναντι στον άλλον. Εντάξει, σε μια οποιαδήποτε κατάσταση, διότι έτσι θα βοηθήσει εσένα, διότι ως ζώδιο
στο οποίο πρωταγωνιστεί σε αυτό το επόμενο διάστημα και για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, και με την πανσέλινο σου εχθής, αλλά και επί την έκλειψη που γίνεται στο ζώδιό σου, εδώ λοιπόν παίζεις τα ρέστα σου. Και η μεγαλύτερη λέξη κλειδί που θα μπορούσε να πέσει σε αυτή την κατάσταση είναι η αγάπη, διότι η αγάπη είναι αυτή που θεραπεύει. Και κυρίως πρώτα, κύρια και απ' όλα, πάνω απ' όλα, θεραπεύει εσένα, αγαπημένε και αγαπημένη. Εντάξει. Λοιπόν, αυτές ήταν οι αναλύσεις μας. Επαναλαμβάνω, αφορά σελήνη, τη σελήνη μας, κοιτάζουμε τη σελήνη μας, που βρίσκεται. Αν δεν ξέρεις τη σελήνη σου, μπαίνεις σε ένα site και τη βρίσκεις, ή επίσης, αν δεν την ξέρεις, δεν ξέρεις ώρα και τα λοιπά, πήγαινε με το ζώδιο το οποίο είσαι. Και αυτό θα λειτουργήσει μια χαρά. Εντάξει. Και φυσικά εννοείται, θα κάνεις την εγγραφή σου, θα με ακολουθήσεις στο κανάλι μου, μπες στο site μου, δες πολλά πράγματα τα οποία έχω φτιάξει, ή υπάρχουν δωρεάν, είναι για σένα, πολύ ωραίες αναλύσεις. Έλα ρε φίλε, έλα φίλοι και φίλοι μου, σε περιμένω.